Τώρα μαζί μας. Πάμε για ψώνια, πάμε για αγορές. Θα πάμε λίγο μακριά βέβαια. Σήμερα τα καταστήματα εδώ στη χώρα μας είναι ανοιχτά. Τώρα τα σούπερ μάρκετ στη μακρινή Τζέντα μάλλον είναι ανοιχτά και μάλιστα έχουμε και τη δυνατότητα να ψωνίσουμε ελληνικά προϊόντα. Μάλιστα, σε σούπερ μάρκετ της Τζέντα. Λοιπόν, καλημερίζουμε και πάμε να δούμε τον κύριο Σάντρο Χαραλαμπόπουλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Όπου βρίσκεστε στη Σαουδική Αραβία και έχετε την εικόνα, γιατί μάλιστα μας έχετε πει και έχουμε μάθει ότι τα ελληνικά προϊόντα εκεί στις προθήκες και στα ράφια των σούπερ μάρκετ γίνονται ανάρπαστα. Καλή σας ημέρα από την Αθήνα και από την Ελλάδα. Σαλάμ αλέκομ, όπως λέμε εδώ πέρα. Εδώ είναι μια εργάσιμη μέρα, η Κυριακή. Έχουμε 30 βαθμούς σήμερα. Όπως βλέπετε φοράω την παραδοσιακή του σκελεντία, η οποία είναι δώρο ενός από τους συνεργάτες. Και πολύ εύστοχα είπατε ότι πλέον ελληνικά προϊόντα, επώνυμα ελληνικά προϊόντα, βρίσκονται στα ράφια των σούπερ μάρκετ. Εδώ η αγορά, επιτρέψτε μου, δεν είναι μακρινή, είναι περίπου 3,5 ώρες. Η απευθεία και σαν πηγαίνει από την Αθήνα περίπου στο Λονδίνο. Μάλιστα. Το μεσημέρι ερχόμαστε δηλαδή, έτσι. Αν αντέχετε τη ζέστη, ναι, και έχουν πολύ ενδιαφέρον εδώ ο κόσμος. Δηλαδή, αγαπάνε πολύ τους Τζουνάν, αγαπάνε πολύ τους Έλληνες. Θέλουν να κάνουν δουλειές με τους Έλληνες. Αυτό που είναι αξιοσημείωτο, όπως προαναφέρατε, είναι ότι κατηγορίες ελληνικών προϊόντων, όπως τα ζυμαρικά, όπως το μέλι, όπως ακόμα το παξιμάδι και επώνυμα, όχι private label του σούπερ μάρκετ ή ενός παραγωγού εδώ, βρίσκονται και μπορεί κάποιος να τα αγοράσει με την ελληνική σημαία από τα ράφια. Τι έχει συμβεί? Τα τελευταία περίπου 5-6 χρόνια η αγορά έχει ανοίξει. Έχει ξεκινήσει να περιορίζει τις εισαγωγές από την Αίγυπτο, από την Τουρκία και από άλλες αγορές από την Ασία και ψάχνει ποιοτικά ευρωπαϊκά προϊόντα. Οι Έλληνες λοιπόν είμαστε πολύ κοντά σε αυτή την αγορά. Μας αγαπάνε, μας θέλουν. Εμένα το όνομά μου, όπως είπατε, είναι Σάντρος. Βγαίνει από το Αλέξανδρος, το οποίο είναι Ισκαντέρ το όνομα, που είναι ο Μέγας Αλέξανδρος. Αμέσως αυτό βοηθάει στη συζήτηση. Βέβαια, όταν συζητάμε εδώ με τους αγοραστές, αν θέλετε, ή τους Σαουδάραβες, πρέπει να έχουμε υπομονή. Σήμερα, για παράδειγμα, έχω ένα ραντεβού στις 12. Μπορεί τελικά να γίνει στις 3 ή στις 4. Παρά τα αυτά, θα γίνει με το τσάι, θα μιλήσουμε. Στο τέλος θα κλείσει η δουλειά σίγουρα. Και το θέμα δεν είναι η τιμή. Είναι η ποιότητα, η αγάπη για την Ελλάδα και να τους δώσουμε σωστά προϊόντα. Γιατί συνήθως, ενώ βλέπουμε ένα μεγάλο εδώ σούπερ μάρκετ, το οποίο πλέον η αγορά μεταφέρεται από το παζάρι, που αν δείτε εδώ πέρα